Σε ρήξη με την κυβέρνηση βρίσκονται από σήμερα οι εφοριακοί, οι οποίοι ξεκίνησαν κινητοποίησεις. Σημείο τριβής δεν είναι άλλο από τις μισολογικές περικοπές που περιλαμβάνει το νέο πακέτο μέτρων και που, όπως τονίζουν, η νέα μείωση κατεβάζει στο 50% τις αποδοχές τους. Οι εφοριακοί πραγματοποίησαν σήμερα στάσεις εργασίας από τις 11.30 το πρωί ως τη λήξη του ωραρίου. Ενώ την Παρασκευή 28 Σεπτεμβρίου θα προχωρήσουν σε 24-ωρη απεργία. Οι κινητοποιήσεις μας θα είναι κάθετες. Σήμερα είναι πιο επίκαιρο από πάντοτε το σύνθημα «Είμαστε ενωμένοι και αποφασισμένοι» και θα πραγματοποιήσουμε κλείσιμο όλων των καταστημάτων όλης της χώρας. Πιστεύουμε ότι σήμερα οι αγώνες μας πρέπει να είναι σκληροί, γιατί αφορούν το σύνολο της κοινωνίας. Δεν φταίμε ούτε για τα φορομπηκτικά χαράτσια, ούτε για τους επιπλέον φόρους. Δεν φταίμε για τίποτα. Ζητάμε την αναδιοργάνωση των υπηρεσιών, ζητάμε καλύτερη μηχανογράφηση και ζητάμε να υπάρξει ολοκληρωμένο σχέδιο από το Υπουργείο Οικονομικών εναντίον της φοροδιαφυγής. Οι υπάλληλοι είναι έτοιμοι να το υλοποιήσουν. Αρκεί να υπάρχει η θέληση, και αυτό ζητάμε. Όχι, δεν θα δεχτούμε καμία μείωση των αποδοχών μας και δεν θα δεχτούμε οτιδήποτε άλλο μας έχει φτάσει στην εξαθλίωση και σε ό,τι μπορεί άλλος να φανταστεί. Ένας ιδιαίτερος κλάδος εργαζομένων είναι οι εφοριακοί, καθώς εκτός των προβλημάτων που ήδη αντιμετωπίζουν, έχουν να αντιμετωπίσουν και την οργή του κόσμου που δέχεται έτσι να καταβάλει αυτά τα χαράτσια, τα φοροπηκτικά, όπως αναφέρατε. Σίγουρα έχουμε και την οργή του κόσμου, αλλά ο κόσμος να ξέρει ότι οι εφοριακοί υπάλληλοι είναι αυτοί που υλοποιούν τον προϋπολογισμό, είναι αυτοί που εισπράττουν, μαζεύουν τα χρήματα και έτσι γίνεται όλη η λειτουργία του κράτους, και είμαστε αποφασισμένοι να δείξουμε και στον κόσμο ακόμη ότι δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα μαζί. Ίσα-ίσα πρέπει να είμαστε όλοι μαζί ενωμένοι εναντίον αυτής της φοροεπιδρομής που γίνεται και εναντίον αυτών των πρωτόγνωρων πραγμάτων που γίνονται σήμερα στη χώρα μας. Το τραγικό οικονομικό αδιέξοδο που βιώνει ο Δήμος Τρικαίων έχει πλέον ουσιαστικά αρνητική επίδραση και στη γενικότερη λειτουργία των υπηρεσιών του Δήμου. Έτσι, προσλουκέτο ή αν το ξεπεράσει αυτό, τότε θα βρεθεί σε χέρια ιδιώτη, φαίνεται να οδεύει το αμαξοστάσιο του Δήμου. Σημαντικό πρόβλημα σε αυτή την αρνητική προοπτική αποτελούν τα ανταλλακτικά, καθώς πλέον είτε δεν υπάρχουν είτε είναι δυσέβρετα. Αυτό φυσικά συμβαίνει καθώς οι επιχειρηματίες έχουν διακόψει την πίσωση προς το Δήμο. Με αποτέλεσμα, τα ανταλλακτικά που απαιτούνται για τη συντήρηση των οχημάτων και μηχανημάτων του Δήμου Τρικαίων να ελείπουν και η συντήρηση να είναι προβληματική. Μιλώντας στην τηλεόραση 10, ο αρμόδιος αντιδήμαρχος Θεόδωρος Πανός δεν παρέλειψε να αναφερθεί για ακόμη μια φορά στην τραγική οικονομική κατάσταση που βρίσκεται ο Δήμος Τρικαίων. Όπως διαπιστώσετε, σήμερα έκλεισαν όλοι οι Δήμοι. Δημιουργήθηκε ένα πρόβλημα σοβαρό. Και ποιο είναι το πρόβλημα το πιο σοβαρό? Είναι το οικονομικό. Όταν φτάνουμε αυτή τη στιγμή ακόμα να τους κάπτουμε το 53% σε κάθε Δήμο, πώς θα τα ανταποδοτικά μπορεί η κάθε δημοτική αρχή να είναι απέναντι στους δημότες? Εντάξει. Όταν η καθαριότητα αρχίζει και να κολλείται, να μην έχει ανταλλακτικά, να μην έχει καύσιμα, γιατί δεν έχει και χρήματα για να πάρει αυτά, πώς θα δουλέψει η καθαριότητα και οι πολίτες θα έχουν υπηρεσία καθαριότητας αξιοπρέπεια, με την έννοια ότι είναι ανταποδοτικά τα τέλη και πρέπει άμεσα ο Δήμος να τα προσφέρει στους πολίτες. Εγώ θεωρώ ότι έχουν κάνει μεγάλο λάθος να κάνουν τέτοιες μειώσεις. Οι μειώσεις είναι πάρα πολύ, γιατί πριν 3 χρόνια, αν σκεφτούμε 2 χρόνια, τι γινόταν στην τοπική αυτοδιοίκηση, που η ίδια η κυβέρνηση ήταν μέσα στο παιχνίδι που δίνανε να γίνουν δημαρχία, να γίνουν άλλα έργα, μελέτες, εκατομμύρια ευρώ, και φτάσαμε στο σημείο αυτή τη στιγμή να μην μπορεί να συντηρηθούν οι Δήμοι. Άρα δεν ευθύνονται οι υπάλληλοι, δεν ευθύνεται κανένας. Ευθύνονται οι ίδιοι, γι' αυτό πρέπει να κοιτάξουν πρώτα την τοπική αυτοδιοίκηση, γιατί αν κλείσει η τοπική αυτοδιοίκηση, θα κλείσει όλη η Ελλάδα. Σε ό,τι αφορά συγκεκριμένα την υπηρεσία καθαριότητας, υπάρχει κίνδυνος να δοθεί σε ιδιώτες? Μα όπως φαίνονται τα πράγματα από κάτω, πιστεύω ότι θέλουν να τις δώσουν σε ιδιώτες. Εγώ πιστεύω όμως με οργάνωση σωστή, δεν πρέπει να πάει υπηρεσία καθαριότητας. Αν πάει υπηρεσία καθαριότητας σε ιδιώτες, θα βγουν και υπάλληλοι. Δεν μπορούμε να διώξουμε τους υπαλλήλους όταν έχουν 25 χρόνια και 30 και 15 υπάλληλοι στην καθαριότητα, που είναι οι μόνοι υπάλληλοι που καθημερινά μέρα νύχτα δουλεύουν και δουλεύουν σε άξιες συνθήκες, δύσκολες συνθήκες, και δεν μπορούμε να πούμε ότι αυτούς τους ανθρώπους να τους διώξουμε. Πρέπει να φύγουν άλλοι παρά αυτοί από την καθαριότητα. Η κοινή αγωνία της καθημερινότητας, η αδυναμία να πληρωθούν τα δάνεια με τα υπάρχοντα οικονομικά δεδομένα, είναι οι δύο παράγοντες που οδήγησαν τους Τρικαλίνους στην κίνηση πολιτών δανειοληπτών με την ελπίδα ότι θα βρούνε κάποια συμπαράσταση στον αγώνα τους. Μέλη της κίνησης με κεντρικό εισηγητή τον κύριο Γιώργο Μπαρτσόκη βρέθηκαν στα Τρίκαλα, δίνοντας την ευκαιρία σε εκατοντάδες δανειολήπτες να συζητήσουν το κοινό πρόβλημα, καθώς και τις κινήσεις που θα πρέπει να ακολουθήσουν για να μπορέσουν να επωφεληθούν από τον νόμο Κατσέλη. Το ενδιαφέρον είναι ιδιαίτερα υψηλό,
αφού ήδη από την περιοχή έχουν πραγματοποιήσει εγγραφή περίπου 300 μέλη. Αριθμός βέβαια που συνάμα δείχνει και τον πολλαπλάσιο αριθμό συμπολιτών μας που αδυνατούν να καλύψουν τις υποχρεώσεις τους στις τράπεζες. Γι' αυτό το λόγο, εξάλλου, όπως ενημέρωσε ο κ. Μπαρτζόκης, η δημιουργία γραφείου στα Τρίκαλα βρίσκεται στις προτεραιότητες του οργανισμού, ώστε να υπάρξει άμεση παρέμβαση και αρρωγή σε όποιον πολίτη αντιμετωπίζει τέτοιου είδους προβλήματα. Νομίζω ότι κάπου πρέπει να βρεθεί μια συμβαστική λύση. Αυτή ήρθε στον νόμο Κατσέκη. Στην αρχή το πίστεψαν λίγοι. Και εγώ περισσότερο με στεναχωρεί που ο νομικός κόσμος δεν πίστεψε τον νόμο Κατσέλη και φυσικά και εκείνης των ενετών είχε πάρα πολλές αντιδράσεις από πολλούς από αυτούς. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί δεν κατάλαβαν ότι ο νόμος δεν είναι ένα καθαρό νομικό κείμενο. Εδώ μιλάμε για διαγραφή χρεών με την έννοια επαναπροσδιορισμού των δόσεων και των υποχρεώσεων κάθε δανολήπτη. Πρώτη φορά ισχύει αυτό στην Ελλάδα. Γι' αυτό λέγω ότι ίσως είναι ο καλύτερος νόμος μεταπολίτευσης. Στην Αμερική και στη Γερμανία και στην Ευρώπη γενικότερα υπάρχει αυτός ο νόμος. Με μια διαφορά βέβαια δεν προστατεύει την κυρία κατοικία. Αλλά δεν είναι νομικό κείμενο. Προσέξτε, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεν είναι ένα καθαρό νομικό κείμενο, περισσότερο είναι ένα κοινωνικο-οικονομικό. Και σε αυτό έχουν συντελέσει οι καταναλωτικές οργανώσεις που ασχολούνται ενεργά με αυτό το θέμα, στο θέμα ότι να εφαρμοστεί ο νόμος και να ερμηνευτεί μάλλον σωστά. Σας είπα και πριν, στις κατηδίαν συζητήσεις, ότι ο νόμος 3869 εσχεμένος για μένα έχει αφαιθεί με πολλές ασάφειες. Θέλω να τονίσω εδώ ότι ίσως φταίω και εγώ με την έννοια της προτάσης που είχα κάνει στην κύρα Κατσέλη. Με ποια έννοια? Να πάρω ένα παράδειγμα. Όταν λέμε ότι προστατεύεται η κύρια κατοικία και για να μην ρευστοποιηθεί υπάρχει δυνατότητα τριτοεπιμερισμού στο 85%, μέχρι το 85% της αξίας, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι παίρνουμε ένα κίνητο που έχει ας πούμε 100.000 ευρώ και λέμε ότι για να σώσει την κατοικία σου θα το προσδορίσει η καταβολή του δικαστηρίου μέχρι 85.000 ευρώ. Δεν είναι έτσι όμως. Πρώτα θα κοιτάξει ο ρονοδείξης και το κοιτάει το πόσο είναι το εισόδημα που θα πρέπει να δώσει αυτός. Δηλαδή, αυτός αν έχει ένα εισόδημα 1.000 ευρώ θα μπορεί να δώσει το πολύ πολύ 200 με 300 ευρώ σε όλες τις τράπεζες. Αυτό το ποσό δεν επιμερίζεται στα 85.000. Άρα, τον βγάζει να προσδορίσει το ποσό του εισοδήματος με βάση το τι μπορεί να πληρώσει ο άνθρωπος και αφήνει σε δεύτερη μοίρα το 85% της αξίας. Αυτό ήταν εσχεμένο που αφήσαμε με την κυρία Κατσέλη. Γιατί βλέπαμε ότι αν είναι να ξαναπληρώσουμε τα σπίτια μας, δεν κάνουμε τίποτα. Θα αποκαλέσουν πολύ απλά τους δανειολήπτες, θα τα παρατήσουν όλα και να μην πληρώνουν τίποτα στις τράπεζες. Και θα τα πάρουν οι τράπεζες και θα ξέρουν τι θα κάνουν αυτά τα κίνητα. Επίσης, ένα άλλο θέμα, το εξοδικαστικό συμβιβασμό, που είναι απαραίτητο στοιχείο για να προχωρήσει ο νόμος. Εμείς ήμασταν οι μοναδικοί που επιμέναμε αυτό, σε αντίθεση με άλλες οργανώσεις. Τους έχω πει ότι εντάξει, δεν ασχολήθηκαν με τον νόμο 3869, ασχολήθηκαν με άλλα θέματα. Μεγάλες κατολικές οργανώσεις. Εμείς είμαστε υπέρ γιατί δείχνοντας με το εξώδικο αυτό, με την εξώδικη αυτή πρόταση, την αδυναμία πληρωμής μας, έχουμε μια γερή βάση για το δικαστήριο μετά. Φαντάζεστε να πήγαιναν όλες οι υποθέσεις κατευθείαν στο ρονοδικείο, να πελάγωνε ρονοδίκες, να πίστευαν ενδεχομένως ότι το κάνουμε και ψέματα και να τις απέρριπταν τις περισσότερες? Όχι. Αυτή τη στιγμή το 80% των αποφάσεων είναι θετικές. Στις μνήμες της Μικρασιατικής καταστροφής είναι αφιερωμένες οι φετινές εκδηλώσεις στη Τσάνια 2012. Οι μνήμες ξύπνησαν και ταξίδεψαν μαζί με τα τραγούδια το βράδυ της περασμένης Τρίτης κατά τη διάρκεια των μουσικοχορευτικών εκδηλώσεων στο πλαίσιο της διοργάνωσης στη Τσάνια. Για 14 συνεχή έτη, θεσμός πια στην πόλη μας. Εκδηλώσεις με τις οποίες τιμάμε τον Βασίλη Τσιτσάνη και όλους τους τρικαλινούς δημιουργούς. Σήμερα τραγουδάμε τη μνήμη, τον πόνο, τον καημό, το μισεμό, αλλά και τη χαρά, την αγάπη και την ελπίδα εκείνων που έφυγαν από την αγαπημένη τους πατρίδα, τη Μάνα Ανατολή, με ένα αφιέρωμα στο Μικρασιάτικο τραγούδι. Τιμάμε τους τρικαλινούς δημιουργούς
οι οποίοι επηρεάστηκαν από αυτό με αναφορές στο Βυζαντινό Εσπερινό και τη Μικρά Ασία του Απόστολου Καλδάρα. Ως αιρετή περιφέρεια και περιφερειακή ενότητα Τρικάλων, έχουμε κεντρική προτεραιότητα να στηρίξουμε αυτές τις πρωτοβουλίες στον τομέα του πολιτισμού και να έχουμε την βούληση να στηρίξουμε με κάθε τρόπο τις εκδηλώσεις όπως αυτά τα Τσιτσάνια. Φέτος υπάρχει κάτι διαφορετικό. Επειδή η σημερινή μέρα είναι μια θλιβερή επέτειος για τον ελληνισμό του Πόντου, αποφασίσαμε ως περιφερειακή ενότητα να κάνουμε μια εκδήλωση στη μνήμη όσων χάθηκαν πριν από 90 χρόνια στη Μικρασιατική καταστροφή. Σήμερα τραγουδάμε τη μνήμη τιμώντας παράλληλα τους τρικανινούς δημιουργούς που επηρεάστηκαν από αυτά τα γεγονότα. Μαύρα μάτια έχεις κόσμο, μαύρα είναι σαν πινέλα. Και όποιος το αγρικό θυμίσει, άμα χαρώδε, άιντε χαρώδε φοβάται πια. Οι εκδηλώσεις ολοκληρώνονται σήμερα στο Υπαίθριο Θέατρο του Φρουρίου, με την παράσταση «Το Φιώρο του Λεβάντε», που θα ανεβάσει επί σκηνής το θεατρικό εργαστήριο Επισταγών. Στην τελική ευθεία έχουν εισέλθει οι ετοιμασίες για την Τρικαλινή Εμποροπανήγυρη, η οποία ανοίγει τις πύλες της στις 14 Σεπτεμβρίου. Η είδηση ό,τι αφορά τις ξύλινες κατασκευές βρίσκονται στο τελικό του στάδιο, ενώ αυτό που απομένει είναι οι εκθέτες να γεμίσουν με τα εμπορεύματά τους στις παράγκες. Και κάθε χρόνο να λαμβάνουμε και εγώ και άλλοι δύο συνάδελφοι. Και το φτιάχνουμε μόνοι μας εμείς. Πώς προχωρούν οι εργασίες ικανοποιητικά, θα είναι έτοιμο το παζάρι? Έχουμε τελειώσει το παζάρι, τώρα περιμένουμε τους επισκέπτες. Πιστεύετε ότι ο κόσμος θα τιμήσει αυτό το θεσμό, ο οποίος κρατά πολλά χρόνια, οι ρίζες του έτσι χάνονται πολύ βαθιά? Είναι όπως τα λες εσύ, πάντα να πούμε το τρικαλινό το παζάρι έχει να κάνει. Περιμένει ο κόσμος με λαχτάρα. Τώρα κατά πόσο, τι τιμές θα βάλουν, είτε στις ψυσταριές είναι αυτές, είτε στο ρουχισμό, αυτοί θα ξέρουν. Γιατί με την κρίση που περνάμε, πρέπει κι εμείς να δείξουμε κάποια κατανόηση. Εμείς έχουμε χρόνια τώρα εδώ πέρα, έχουμε 10-12 χρόνια που ασχολούμαστε με την Μπουροπανήγυρη. Εργασίες προχωρούν κανονικά. Εμείς θα είμαστε έτοιμοι μέχρι την έναρξη. Προχωρούμε κανονικά, δεν έχουμε κανένα θέμα. Το θέμα είναι εδώ. Όχι, κανένα πρόβλημα δεν υπάρχει. Τώρα, για εδώ πέρα, για το χώρο αυτό, είναι κάτι καινούργιο που γίνεται. Εμείς θα το βοηθήσουμε να το αναδείξουμε όσο γίνεται περισσότερο από την πλευρά μας. Ευχαριστώ. Φέτος, για πρώτη φορά, το Λούνα Πάρκ στην Τρικαλινή Μπουροπανήγυρη θα λειτουργήσει ένας τρικαλινός επιχειρηματίας, ο Νίκος Λάσδας, ο οποίος μίλησε σχετικά στην τηλεόραση 10 για την συγκεκριμένη πρωτοβουλία που έλαβε, η οποία στους δύσκολους οικονομικά καιρούς που διανύει η χώρα μας εμπεριέχει και ένα μεγάλο ρίσκο. Οι ετοιμασίες πάνε καλά. Σχετικά πιστεύουμε ότι θα είμαστε έτοιμοι αύριο. Θα περάσουμε και επιτροπή, θα πάρουμε την άδεια τελικά από το Δήμο, θα είναι όλα οκ. Okay. Η τιμή θα είναι 3 ευρώ, όπως είπαμε, για όλο τον κόσμο τον Τρικάλο να μπορεί να διασκεδάσει φέτος. Έχουμε αφήσει για πρώτη φορά, που λέει και ο κόσμος εδώ με πισταριές, ότι έχουμε αφήσει γύρω-γύρω όλο το Λούνα Πάρκ να είναι ανοιχτό, να βλέπουν οι γονείς από τις πισταριές που θα τρώνε, να βλέπουν τα παιδάκια που θα παίζουν μέσα στο Λούνα Πάρκ. Πιστεύω ότι είναι, βοηθάει ο ένας τον άλλον έτσι με αυτόν τον τρόπο λειτουργίας που θα γίνει και από τις πισταριές και από το Λούνα Πάρκ. Πιστεύω όλα θα πάνε καλά. Πιστεύω έχω γεμίσει όλο το χώρο, έχουμε λίγο πρόβλημα με τα μηχανήματα. Δεν χωράνε βασικά σε αυτό το χώρο. Ήταν να έρθουν και άλλα μηχανήματα. Παρόλο που είχα παρεμβάσεις εξωτερικές από συναδέλφους, ήταν να έρθουν και άλλοι, αλλά δεν τους αφήναν μερικοί που είμαι στην κόντρα. Αυτή που προσπαθώ να κάνω. Λάβατε ένα ρίσκο έτσι σε μια δύσκολη εποχή. Ωστόσο, το Τρικαλινό Παζάρι είναι ένας θεσμός διαχρονικός. Πιστεύετε ότι ο κόσμος θα το τιμήσει και φέτος? Πιστεύω ότι θα το τιμήσει και φέτος το παζάρι μας. Απλά είναι λίγο, όχι λίγο, όπου έχω πάει, σε όλη την Ελλάδα που γυρίσαμε και στα πανηγύρια αυτά, είναι δυσκολευμένος ο κόσμος. Είναι δυσκολευμένος. Γι' αυτό προσπάθησα και εγώ να κατεβάσω το εισιτήριο, παρόλο που είχα αντιρρήσεις και από τη Δημοτική Αρχή και λέει: Γιατί εμείς δεν είπαμε βάλει φτηνό το εισιτήριο? Μα επειδή ζω, εδώ μεγάλωσα, εδώ γεννήθηκα και εδώ προσπαθώ να δουλέψω, γιατί ποτέ δεν με τιμήσανε εμένα να βάλω το Λούνα Πάρκ μέσα στο πανηγύρι. Προσπαθώ με αυτόν τον τρόπο να βοηθήσω τον τρικαλινό λαό, τον πολίτη μας. Γιατί όλοι παντού βλέπω και ακούω ότι βοηθάει την τοπική αγορά. Εγώ τη βοηθάω. Να δούμε
πιστεύω και οι Τρικαλίνοι να έρθουν να μας βοηθήσουν. Αξίζει να αναφερθεί πως φέτος πολλοί θα είναι και οι νέοι εκθέτες. Ένας από αυτούς και ο κύριος Νίκος Κοτούλας, ο οποίος έχει ετοιμάσει μια ενδιαφέρουσα πρωτοποριακή βιολογική αγορά. Είναι όντως πρωτοποριακό. Το εγχείρημα, από τη στιγμή που το συλλάβαμε και το σκεφτήκαμε, μας ακούστηκε και εμάς τους ίδιους αρκετά δύσκολο. Το θέμα είναι ότι έχουμε καταφέρει και έχουμε στήσει το χώρο αρχικά, όπως βλέπετε πίσω σας. Είναι μια πάρα πολύ δύσκολη προσπάθεια, μια γιγαντιαία προσπάθεια, αλλά με τη συνδρομή του Δήμου Τρικαίων, που θέλω πάλι για άλλη μια φορά να τους ευχαριστήσω, πιστεύω ότι την Παρασκευή το πρωί θα είμαστε έτοιμοι. Βιοπαραγωγή, παραγωγή παραδοσιακών προϊόντων και εμείς ως κατάστημα βιολογικών προϊόντων Μουσείο Γεύσης, να βρισκόμαστε στο χώρο που βλέπετε πάλι πίσω σας και να καταφέρουμε να δώσουμε και εμείς το στίγμα μας στη φετινή εμποροπανήγυρη στα πλαίσια μιας περαιτέρω αναβάθμισης της εμποροπανήγυρης. Να πούμε λίγο δύο πραγματάκια και από τα προϊόντα που θα φιλοξενηθούν σε αυτή την πρωτότυπη αγορά. Τα προϊόντα που θα φιλοξενηθούν σε αυτή την πρωτότυπη αγορά θα είναι αρκετά. Θα είναι προϊόντα παραδοσιακά, καλά παραδοσιακά, μόνο τοπικά προϊόντα, όπως επίσης και βιολογικά προϊόντα από βιοπαραγωγούς και από ανθρώπους που διαθέτουν και οι ίδιοι δικά τους τυποποιητήρια, δικά τους ελαιοτριβία. Θα δώσουμε στο ευρύ κοινό το στίγμα μας για να καταλάβει ότι ο νομός μας παράγει εξαιρετικά προϊόντα. Όπως επίσης θα υπάρχουν και πάρα πολλά πολλοί guest, άτομα που θα έρθουν από διάφορες περιοχές της Ελλάδας για να ενημερώσουν τον κόσμο για προϊόντα όπως είναι τα βουβαλινά, για προϊόντα όπως είναι η τρούφα, για το πώς μπορούν να τα καλλιεργήσουν, για πώς μπορούν να ασχοληθούν με την κτηνοτροφία και δει τη βιολογική κτηνοτροφία. Όπως επίσης θα υπάρχει και πιστοποιητικός οργανισμός, ο οποίος θα ενημερώνει τον κόσμο για το πώς μπορεί να ξεκινήσει βιολογικές καλλιέργειες. Θα υπάρχει άτομο που θα ενημερώνει τον κόσμο για τις σούπερ τροφές, όπως είναι το γκότζι, το υποφαές, το μύρτιλο και το πώς μπορεί ο καθένας να το καλλιεργήσει. Και από την εμπειρία μου σας λέω ότι υπάρχει πραγματικά πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για αυτό που ξεκινάμε να κάνουμε και με τις ευχές όλων μας και με σύμμαχο τον καιρό να πάει καλά και να μπορέσουμε να δώσουμε και εμείς το στίγμα μας στη φετινή εμποροπανήγυρη. Πολλές οι βιολογικές γεύσεις λοιπόν σε αυτή την πρωτότυπη αγορά που σας αναφέραμε, θα μπορεί κάποιος να απολαύσει και κάποιες από αυτές τις γεύσεις? Θα υπάρχει το τμήμα της γευσιγνωσίας που βρίσκεται στο κέντρο ακριβώς πίσω μου, το οποίο κάθε απόγευμα θα υπάρχει μια ξεχωριστή δραστηριότητα, δραστηριότητες όπως τα σαπουνομαγειρέματα, δραστηριότητες όπως το ψήσιμο βίσωνα. Επίσης θα έχουμε διάφορες επιδείξεις μαγειρικής από σεφ υψηλής γαστρονομίας, μαγείρεμα με τη βοήθεια μικρών παιδιών και ο κόσμος θα μπορεί να περάσει, να δοκιμάσει και επίσης να αγοράσει και να στηρίξει την τοπική αγορά των παραδοσιακών και καλών βιολογικών προϊόντων.